Κάθετα αντίθετη στην εγκατάσταση αιωλικού πάρκου ιδιωτικών συμφερόντων στον Ερνό Όγκο του Κισάβου εμφανίζονται οι εκπρόσωποι της αντιπολίτευσης στο Δήμο Λακέρειας του νομού Λάρισας. Στο πλαίσιο συνέντευξης τύπου που παραχώρησαν το μεσημέρι σε κεντρικό ξενοδοχείο της πόλης, μίλησαν για ξεπούλημα της δημόσιας περιουσίας και του φυσικού πλούτου της περιοχής σε ιδιώτες, καταγγέλλοντας και την κυβέρνηση, η οποία όπως σημείωσαν προτίθεται να δώσει την σχετική άδεια στον ιδιώτη. Η λαϊκή συσπήρωση του Δήμου Αγιάς και η λαϊκή συσπήρωση του Δήμου Τυμπών καταγγέλλουν την προσπάθεια της κυβέρνησης και της Δημοτικής Αρχής του Δήμου Λακέρειας με την οποία προτίθεται να δώσει άδεια στον Όμιλο Μυτιλινέο για την εγκατάσταση του πρώτου αιωλικού πάρκου στον ορεινό όγκο Κισάβου, ανοίγοντας έτσι και επίσημα την πόρτα για κερδοσκοπική επίθεση των διάφορων ειδικών στο είδος για αξιοποίηση των ορεινών όγκων. Την αντίδραση μάλιστα της αντιπολίτευσης πυροδότησε το γεγονός ότι η στιγμή που επιλέχθηκε για να πάρθει απόφαση από το Δημοτικό Συμβούλιο είναι η αυριανή ημέρα, εν μέσω διακοπών, αδιαφορώντας βεβαίως όπως υπογραμμίστηκε για την θέση της κοινής γνώμης. Η λαϊκή συσπήρωση καλεί όλους τους κατοίκους της περιοχής να αντισταθούν στην προσπάθεια ξεπουλήματος του Κισάβου σε ιδιώτες. Η ανάπτυξη για τον τόπο μας θα έρθει μέσα από τη στήριξη την οικονομική των κατοίκων με ενίσχυση της γεωργίας, της κτηνοτροφίας, του μικρομεσαίου αγρότη, του επαγγελματία. Σε καμία περίπτωση το ξεπούλημα του Κισάβου σε ιδιώτες δεν θα είναι όφελος για την περιοχή μας. Η αντιπολίτευση καλεί τους κατοίκους να αντιδράσουν δυναμικά, καθώς επίσης να αναλάβουν την αποκλειστική ευθύνη όσοι δημοτικοί σύμβουλοι κληθούν να αποφασίσουν για το συγκεκριμένο θέμα.